Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ουσιαστικά, αυτά που πραγματικά μας συντηρούν στη ζωή. Τι εννοούμε λοιπόν όταν λέμε θέλω τον άρτο τον επιούσιο? Ας δούμε την πρώτη καρτέλα μας. Όταν προσευχόμαστε, όταν λέμε το Πάτερ ημών, τον άρτον ημών των επιούσιων, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει άραγε να μου δοθεί το καθημερινό ψωμάκι μου? Και τελικά τι με συντηρεί στη ζωή? Η τροφή και το νερό? Σκεφτείτε το. Τι εννοώ όταν λέω αυτή τη φράση? Αν εννοώ το καθημερινό ψωμάκι μου, τότε ο Ιησούς έρχεται να διαλύσει αυτή την πεποίθηση, λέγοντας πάλι ο ίδιος, μέσα στο κατά Ματθαίον, «Ούκ πάρτο μόνον ζήσετε άνθρωπος». Εκεί στο κατά Ματθαίον Δέλτα 4, που περιγράφεται ο πειρασμός του Ιησού στην έρημο, γράφει «Και τον επλησίασε ο διάβολος και του είπε, εάν είσαι Υιός του Θεού, πες να γίνουν αυτές οι πέτρες ψωμί». Ο Ιησούς απεκρίθη, είναι γραμμένον ότι ο άνθρωπος δεν θα ζήσει μόνο με ψωμί, αλλά με κάθε λόγο ο οποίος εξέρχεται από το στόμα του Θεού. Θυμηθείτε το προηγούμενο μάθημα, το μάθημα 49, που έλεγε «Η φωνή του Θεού μου μιλά όλη την ημέρα». Αν το κάνατε, τώρα αρχίζετε να καταλαβαίνετε πολύ περισσότερα από αυτά που εννοούσε λοιπόν το μάθημα αυτό. Ζούμε με κάθε λόγο που εξέρχεται από το στόμα του Θεού, μας το λέει ο Ιησούς. Και αυτή είναι και η απάντησή του στο δικό του πειρασμό στην έρημο. Καλωσορίσατε λοιπόν στο μάθημα 50. Συντηρούμε από την αγάπη του Θεού. Εδώ βρίσκεται η απάντηση στο κάθε πρόβλημα που θα αντιμετωπίσεις σήμερα, αύριο και οποτεδήποτε. Σε αυτόν τον κόσμο πιστεύεις ότι συντηρείς από το κάθε τι εκτός από το Θεό. Εναποθέτεις την πίστη σου στα πιο ασήμαντα και τρελά σύμβολα. Καπάκια, χρήματα, προστατευτικό ρουχισμό, επιρροή, κύρος, στο να είσαι αρεστός, στο να έχεις τις σωστές γνωριμίες και σε μια ατέλειωτη σειρά ανύπαρκτων μορφών, τις οποίες πρικίζεις με μαγικές δυνάμεις. Όλα αυτά είναι τα υποκατάστατά σου για την αγάπη του Θεού. Όλα αυτά τα αγαπάς για να διασφαλίσεις την ταύτισή σου με το σώμα. Αυτά τα πράγματα είναι ύμνοι που δοξάζουν το εγώ. Μην εναποθέτεις την πίστη σου σε αυτό που δεν έχει αξία. Δεν θα σε συντηρήσει. Άρα λοιπόν, μας φανερώνει το μάθημα αυτό ότι έχουμε προσδέσει τις ανάγκες με την επιβίωσή μας, που όμως πάρα πολλές από τις ανάγκες είναι ψευδείς ανάγκες, δεν είναι αληθινές. Δεν τα χρειαζόμαστε αληθινά για να επιβιώσουμε. Και τόσο πολύ έχει διαστρεβλωθεί στο νου της ανθρωπότητας η έννοια της ουσίας και της επιβίωσης, που έχουμε καταλήξει, χωρίς να το συνειδητοποιούμε, όταν λέμε το Πάτερ ημών και φτάνουμε στη φράση «των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον», να εννοούμε μέσα στο νου μας «πρόσφερέ μου τα προστοζήν, τα σημερινά, να τα βγάλω πέρα», δηλαδή τα επιβιωτικά. Η φράση αυτή δεν έχει καμιά σχέση με την ουσία, γιατί θυμηθείτε λέει τον επιούσιο. Άρα μιλάει για μια ουσία. Αυτή την ουσία μας αποκαλύπτει το σημερινό μάθημα 50, όταν μου λέει ότι συντηρούμε από την αγάπη του Θεού, όχι από ψωμί και νερό. Γιατί αυτό που αληθινά είμαι, δεν είναι ένα σώμα. Είμαι πνεύμα αθάνατο. Δεν γεννήθηκα σε ένα σώμα και δεν θα πεθάνω με ένα σώμα. Προϋπάρχω του σώματος. Το σώμα είναι μόνο μια εικόνα, μια ψευδαίσθηση, ένα μάτριξ. Αυτή η σειρά μαθημάτων λοιπόν προσπαθεί να μας αφυπνίσει μέσα μας τη βαθιά επίγνωση ότι είμαστε κάτι άλλο που αξίζει όλο το άπειρο του σύμπαντος, το περιέχει μέσα του και είναι ένα με την αγάπη του Θεού. Αλλά ο πολιτισμός μας, ο οποίος είναι πολύ προσανατολισμένος στην ύλη, η ψευδαίσθηση της ανθρωπότητας φτιαγμένη μέσα σε χιλιάδες χρόνια, ότι χρειαζόμαστε τα υλικά αντικείμενα, και η σύγχρονη εποχή που είναι τόσο καταναλωτική,
μας στρέφουν συνεχώς σε ανάγκες. Πρέπει να έχω αυτό το κινητό, εκείνο το αυτοκίνητο, αυτό το πτυχίο, αυτές τις γνωριμίες, όλα αυτά που φέρει το συγκεκριμένο μάθημα. Και έτσι ξεχνάμε, με κάθε τέτοια επένδυση, ξεχνάω όλο και πιο πολύ ποια αληθινά είμαι. Τι αληθινά είμαι. Έτσι, συλλογικά η ανθρωπότητα βυθίζεται σε έναν ύπνο ηλιστικότητας, ξεχνώντας τις αξίες της. Και ας δούμε με τι συγκλονιστικό τρόπο ο Ντοστογεύσκι περιγράφει αυτό τον άρτο τον επιούσιο όταν μετατρέπεται σε συλλογική ψευδαίσθηση. Ο διάβολος με τη μορφή του μέγα ιεροεξεταστή προκαλεί τον Ιησού στο βιβλίο Αδελφοί Καραμαζόφ και του λέει «Κάνε αυτές τις πέτρες ψωμιά και όλη η ανθρωπότητα θα σε ακολουθήσει σαν άβουλο κοπάδι». Για τους περισσότερους ανθρώπους το δώρο της ελευθερίας τους είναι ανυπόφορο, διότι δημιουργεί ευθύνες. Πάρε τους λοιπόν την ελευθερία και κάνε τους να σε υπακούνε τυφλά, χορταίνοντάς τους με ψωμιά. Αυτή η φράση θα έπρεπε να λειτουργεί σαν μέγα αφυπνιστικό μήνυμα για όποιον πραγματικά συνειδητοποιήσει τι εννοεί. Εκχωρούμε την ελευθερία, το άπειρο που είμαστε, για να χορτάσουμε με ψευδοανάγκες, οι οποίες μας έχουν πείσει και οι συνάνθρωποι μας που επίσης τις θεωρούν σημαντικές ανάγκες και μας αποπροσανατολίζουν τελείως από αυτό που αληθινά είμαστε. Ζούμε μια τραγωδία ομαδικά, αιώνες τώρα, καθώς όπως το είπε γλιστράμε συνεχώς, έχουμε γλιστρήσει, έχουμε βυθιστεί μέσα σε αυτή τη λησμονιά, ταυτισμένοι μέσα σε ένα σώμα, επιδιώκοντας την επιβίωση του σώματος, έχοντας ξεχάσει τελείως ένα μεγαλείο που έχουμε και είμαστε. Γι' αυτό σε τι μας οδηγεί? Μας οδηγεί σε συμπεριφορές ψευτοατομικότητας, ότι τα δικά μας συμφέροντα είναι χωριστά από τα δικά σου, θα πρέπει να τα υπερασπιστώ έναντι των δικών σου, θα πρέπει να σου επιτεθώ για να σε προλάβω, πρέπει να σε υποσκελίσω για να ανελιχθώ, πρέπει συνεχώς να νιώθω ότι αυτός ο κόσμος είναι σε μια μορφή επιθετικότητας ή εκδίκησης, όπως μας λένε τα προηγούμενα μαθήματα. Και αν το δούμε είναι πράγματι έτσι, αλλά αφορά μόνο το σώμα. Έχω όμως απαρνηθεί τις ποιότητές μου, την καλοσύνη μου, την ικανότητά μου να συνδέομαι, την ικανότητά μου να αγαπώ. Σκεφτείτε, ο άστεγος που τον βλέπουμε και λυπόμαστε και την κατάστασή του και θεωρούμε ότι είναι στα τελευταία σκαλοπάτια αυτής της κοινωνικής κλίμακας. Δεν έχει στερηθεί την ικανότητά του να αγαπά. Δεν μπορεί να του ξεριζωθεί επειδή υπάρχει φτώχεια. Όποια δυστυχία και αν έχει καθένας, δεν μπορεί να του ξεριζώσει η δυστυχία του σώματος, της κοινωνίας, των συνθηκών, αυτό που ο Θεός έχει φυτέψει μέσα του, την ικανότητά του να αγαπά, να συνδέεται, να έχει καλοσύνη. Μπορεί να κλείσει ο ίδιος τη στρόφιγγα της ροής της αγάπης και να πικραθεί και να γίνει πικρός και επιθετικός. Αλλά δεν σημαίνει επειδή την έκλεισε ότι η δυνατότητα για αγάπη χάθηκε από μέσα του. Και εδώ μπορούμε να δούμε και κάτι από ένα κεφάλαιο το οποίο αναφέρει τα αποκατάστατα, στο κεφάλαιο 29. Μην ψάχνεις έξω από τον εαυτό σου, διότι θα αποτύχεις και θα θρηνείς κάθε φορά που θα πέφτει ένα είδωλο. Είδωλο είναι κάθε υποκατάστατο. Στο οποίο έχω επενδύσει. Στο οποίο έχω επενδύσει. Αυτά που μας έλεγε πριν. Ναι. Τα ρούχα, οι γνωριμίες κτλ. Ο ουρανός δεν μπορεί να βρεθεί εκεί που δεν υπάρχει. Στα υποκατάστατα δηλαδή και στα είδωλα. Και δεν μπορεί να υπάρχει ειρήνη παρά μόνον εκεί, στον ουρανό. Κάθε είδωλο που λατρεύεις ποτέ δεν θα απαντήσει στη θέση του Θεού. Δεν υπάρχει καμία άλλη απάντηση που να μπορείς να υποκαταστήσεις και να βρεις την ευτυχία που φέρνει η δική του απάντηση. Μην ψάχνεις έξω σου, διότι όλος ο πόνος σου προέρχεται απλά από μια ανώφελη αναζήτηση για αυτό που θέλεις, επιμένοντας στο πού θα το βρεις, στα υποκατάστατα. Και αν δεν βρίσκεται εκεί, προτιμάς να έχεις δίκιο ή να είσαι ευτυχισμένος. Να είσαι χαρούμενος που σου λέγεται πού διαμένει η ευτυχία και μην ψάχνεις πια αλλού.
θα αποτύχεις. Αλλά σου έχει δοθεί να γνωρίσεις την αλήθεια και μην την ψάχνεις έξω από τον εαυτό σου. Αυτό βρίσκεται στο κεφάλαιο 29, αν θέλετε να το διαβάσετε. Το κεφάλαιο 7. Άρα λοιπόν, ας δούμε τι λέει πιο κάτω το σημερινό μάθημα για τα ουσιαστικά. Μόνο η αγάπη του Θεού θα σε προστατεύσει σε όλες τις περιστάσεις. Θα σε σηκώσει πάνω από κάθε δοκιμασία και θα σε ανεβάσει ψηλά πάνω από όλους τους αντιληπτούς κινδύνους αυτού του κόσμου σε ένα κλίμα τέλειας ειρήνης και ασφάλειας. Θα σε μεταφέρει σε μια πνευματική κατάσταση που τίποτα δεν μπορεί να απειλήσει, τίποτα δεν μπορεί να αναστατώσει και όπου τίποτα δεν μπορεί να εισβάλλει στην αιώνια γαλήνη του Υιού του Θεού. Ανεβάζοντας τη συνειδητότητά μας πιο ψηλά, ανεβαίνουμε εμείς, δηλαδή αν αρχίσουμε να στρέφουμε την προσοχή μας στις ουσιαστικές ποιότητές μας, στην εγγενή μας καλοσύνη, στην ικανότητά μας να συγχωρούμε, στην ικανότητά μας να αγαπάμε, οι δονήσεις μας, όπως το λένε πολλοί, ή η συνειδητότητά μας, όπως το λέμε εδώ, ανεβαίνει πιο ψηλά. Όλα τα άλλα, οι επιθετικές κινήσεις, οι αντιπαλότητες, είναι σε πιο χαμηλό επίπεδο συνειδητότητας. Άρα μπορεί να μένεται μια τρικυμία από κάτω, αλλά εμείς έχουμε ανέβει σε άλλο πιο ψηλό επίπεδο. Δεν σημαίνει ότι δεν αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο, δεν βλέπουμε τις πραγματικότητες εκεί έξω όπως τις προβάλλουμε, αλλά μέσα μας δεν σαρωνόμαστε από τους ανέμους τους εξωτερικούς, παραμένουμε ακλόνητοι. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο εσωτερικής ευστάθειας και να παραμείνουμε ακλόνητοι, πρέπει να θυμηθούμε ποιοι είμαστε και το θυμόμαστε κάθε φορά που συγχωρούμε, κάθε φορά που αντί να επιτεθούμε κάνουμε μια κίνηση καλοσύνης, κάθε φορά που θυμόμαστε δηλαδή ότι ό,τι και αν πάθει το σώμα μας ή τα συμφέροντα τα υλικά, το πνεύμα μας παραμένει στους αιώνες ακατάβλητο. Και αν θέλουμε να πάμε προς τα εκεί, πρέπει να λάβουμε υπόψη μας δύο εμπόδια που υπάρχουν. Το πρώτο είναι ότι μεγαλώσαμε με έναν Θεό τιμωρό και εκδικητικό, ενώ εδώ τελείως αντιστρέφεται αυτό, ότι είναι ένας Θεός ο οποίος μας συντηρεί με την αγάπη Του, κάθε άλλο παρά τιμωρός και ζηλότυπος είναι. Άρα είναι μια μάθηση η οποία χρειάζεται να διαγραφεί. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι κάτι βαθύτερο. Είναι η ανάγκη για ιδιαιτερότητα, η οποία είναι μεγάλη αντίσταση στο να δεχθώ ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος με προστατεύει και αυτός δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ που έχω εξουσία πάνω μου καθολικά. Είναι κάποιος άλλος που με δημιούργησε και μου έχει δώσει ιδιότητες αιώνιες. Οπότε πράγματι είναι ένα βήμα, ένα σκαλοπάτι να ανέβουμε σε ένα άλλο επίπεδο σκέψης και ένα άλλο επίπεδο σχέσης. Και επιπλέον, καθώς το κάνουμε εμείς για μας, το κάνουμε για όλη την ανθρωπότητα, σας διαβεβαιούμε. Έχετε κάποιους ανθρώπους στον κύκλο επιρροής σας, παιδιά, εγγόνια, αγαπημένους, μαθητές, συνεργάτες, ο καθένας ανάλογα με τι ασχολείται. Τι ίχνος αφήνετε κάθε μέρα πίσω σας? Η αλληλεπίδρασή μας του ενός με τον άλλον αφήνει ένα ίχνος. Άφησα σήμερα, χθες, ένα φωτεινό ίχνος. Έδειξε μια επιοίκεια ή μια διάθεση συμφιλίωσης ή κοιμήθηκα. Δεν θα πούμε φέρθηκα κακά, γιατί δεν πιστεύουμε στο καλό και στο κακό, αλλά μόνο στην πλάνη και στην ψευδαίσθηση και στην αλήθεια. Κοιμήθηκα ή θυμήθηκα? Αυτό είναι το ερώτημα. Ας δούμε λοιπόν τι λέει παρακάτω. Θέσε όλη την πίστη σου στην αγάπη του Θεού μέσα σου. Αιώνια, αμετάβλητη και για πάντα σίγουρη. Αυτή είναι η απάντηση σε οτιδήποτε αντιμετωπίζεις σήμερα. Μέσω της αγάπης του Θεού μέσα σου μπορείς να λύσεις όλες τις φαινομενικές δυσκολίες με σιγουριά και χωρίς προσπάθεια. Πες το αυτό στον εαυτό σου πολλές φορές σήμερα. Είναι μια διακήρυξη της απελευθέρωσής σου από την πίστη στα είδωλα. Είναι η αναγνώριση της αλήθειας για τον εαυτό σου. Πάμε λίγο παρακάτω. Την πρακτική εφαρμογή λοιπόν. 2 φορές σήμερα, πρωί και βράδυ και για 10 λεπτά, άφησε τη σημερινή ιδέα να βυθιστεί βαθιά μέσα στη συνειδητότητά σου.
Επανάλαβε τη, συλλογήσου πάνω σε αυτήν, άφησε παρόμοιες σκέψεις να έρθουν να σε βοηθήσουν να αναγνωρίσεις την αλήθεια της και άφησε την ειρήνη να κυλήσει πάνω σου σαν μια κουβέρτα προστασίας και σιγουριάς. Μην αφήσεις άσκοπες και ανόητες σκέψεις να μπαίνουν και να αναστατώνουν τον Άγιο Νου του Υιού του Θεού. Έτσι είναι η Βασιλεία του Ουρανού. Έτσι είναι ο τόπος ανάπαυσης όπου ο πατέρας σου σε έχει τοποθετήσει για πάντα. Τι ωραίο μάθημα το σημερινό. Δεν είναι. Τι τρυφερό. Τι γεμάτο στοργή. Εδώ και 5 ασκήσεις σιγά σιγά χτίζει αυτή την ανάμνηση που έχουμε για το Θεό, την ξαναχτίζει για να μας θυμίσει τη σχέση μας μαζί Του. Φαντάσου όλη μέρα να είμαστε μαζί με αυτό. Υπάρχει και μία ερώτηση που έχει θέσει μία φίλη, η οποία ρωτάει πώς μπορώ να διαχειριστώ μια κατάσταση ασθένειας, για παράδειγμα, λέει, ενός ανθρώπου στο περιβάλλον αγαπημένου που μπορεί να έχει, ας πούμε, καρκίνο ή κάτι άλλο, ή ένα θάνατο, πώς μπορώ να το διαχειριστώ χωρίς να πονέσω. Η απάντηση είναι, θα πονέσουμε. Θα μας λείψει ο άλλος. Αλλά σιγά σιγά, όσο πιο πολύ ανοίγει η συνειδητότητά μας, θα καταλάβουμε ότι ο άλλος χάθηκε απλώς από το αντιληπτικό φάσμα μας. Δεν εξαφανίστηκε, δεν χάθηκε η ουσία του, παραμένει και υπάρχει. Αυτό κάποια στιγμή θα μας δώσει την ικανότητα να αντιμετωπίζουμε αυτού του τύπου τις δυσκολίες με μια θλίψη, μπορεί, με ένα πόνο, ναι, αλλά αυτό σιγά σιγά θα δίνει τη θέση του σε μια βαθιά αίσθηση αταραξίας και ειρήνης. Γιατί αν μετατοπιστούμε από την ταύτιση με το υλικό σώμα στην ενθύμηση ότι είμαστε ένα πνευματικό αιώνιο όν, το ίδιο και ο άλλος, από εκείνο το επίπεδο μπορούμε να νιώθουμε την ενότητά μας αδιάρρηκτη. Τώρα το ξέρουμε ίσως νοητικά. Θα φτάσει μια μέρα που θα το νιώθουμε μέχρι τα 3 βαθά μας. Και βήμα-βήμα πράγμα προς αυτή τη μέρα. Τελείως. Να σχολιάσουμε ένα σχόλιο που έχει κάνει εδώ ο Μιχαήλ. Εμείς είμαστε τιμωροί και εκδικητικοί και ζηλότυποι κατά του Θεού. Κοίτα τώρα. Αυτός ο τρόπος σκέψης πώς μπορεί να διαφοροποιηθεί λίγο μέσα από τα μαθήματα και την κατανόηση που έχουμε για τις έννοιες που μας δίνουν. Η ανάγκη μου για ιδιαιτερότητα έχει τα χαρακτηριστικά του τιμωρού και εκδικητικού και ζηλότυπου κατά του Θεού. Εμείς είμαστε ο επιλογέας που κοιμάται και ελπίζουμε σύντομα να ξυπνήσει. Έχουμε μία ερώτηση εδώ. Από τη Μέρη. Θα ήθελα να ρωτήσω, όποτε έχετε χρόνο, για ποιο λόγο ο δημιουργός δημιούργησε αυτό το σύμπαν που είναι η εικονική πραγματικότητα, μια ψευδαίσθηση. Σύμφωνα με τα μαθήματα θαυμάτων, δεν δημιούργησε ο Θεός το σύμπαν. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε, το υλικό σύμπαν, με τους πλανήτες, τους γαλαξίες, τα σώματα, τη φύση, δεν το δημιούργησε ο Θεός. Για τον οποίο μιλάει η άσκηση 50. Το δημιουργήσαμε εμείς. Ο νους μας. Ο νους του μέρους εκείνου της ιότητας, η οποία άλλαξε φάση. Ή αυτό που λέμε έπεσε. Η ιδέα που έχουμε για τον εαυτό μας είναι τόσο μικρή που δεν μπορούμε να συλλάβουμε την δύναμη που έχει ο νους μας να φτιάχνει κόσμο. Τον κόσμο αυτό λοιπόν τον φτιάξαμε εμείς, τον τρέφουμε και τον συντηρούμε. Τα προηγούμενα μαθήματα, τα πρώτα μαθήματα, τα οποία λένε ότι επινοούμε τα πράγματα, δεν είναι μόνο για τις ψυχολογικές καταστάσεις στις οποίες συνεχώς αναφερόμασταν, αλλά αφορά και το σύμπαν έξω που βλέπουμε. Είναι κάτι που αποφύγαμε να επιμείνουμε σε εκείνα τα μαθήματα και αποφεύγουμε και αυτή τη στιγμή, γιατί είναι κάτι που θα το κατανοήσουμε αργότερα. Αλλά αυτή είναι η απάντηση αυτή τη στιγμή. Ωραία λοιπόν, είναι ένα υπέροχο μάθημα το σημερινό. Νιώστε το, η πρόταση του μαθήματος να βυθιστείτε μέσα σε αυτή την αίσθηση της αγάπης του Θεού που μας περιβάλλει είναι υπέροχη. Κάντε το και θα είμαστε πάλι μαζί αύριο. Καλημέρα. Χαίρετε.